εν την ζωή ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρών ημών τα έργα κατευθυνών, και συγχώρηση των δεσμάτων ημών αίτησε, εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δύναμις Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον. Ειρήνης ή. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσαμεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση και το πνεύμα σου. Και τη θέασιν αυτών υπό των μόδιων, αλέπει την λυκνίαν και λάμπει πάση της εντυχία. Που το λαμψάτο το φώσιμα έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα, και δοξάσωσι τον Πατέρα ημών τον εν της ουρανής. Επιτρέπατε ένας άνθρωπος που και τους Αγίους Αποστόλους από τις εργασίες χαρές σας, να πάθουν ευλογών αγιάς, αυτός Κύριε ο πρώτος εν ημίν εργάτης και τεχνικός ευλόγης ημών, ημάς και τα έργα ημών ταύτα, ως εν ονόματί σου καταρχόμεθα σήμερα, μετά τα κατή και εσύ τους χώρες αγράγων, χώρους των ημών, η άνη και ενίσχυση των ημών, τους βραχίωνας να πάμε των εθνών πράττομεν και τα έργα τούτος εργαζόμεθα στη διακονία του λαού σου. Και εις δόξαση και του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τράβα το σημείο, αυτή να πέσει στο ένα του σημείο, τράβα το σημείο, το μονόξιμο τράβα. Λίστο, σε φταίει το σκηνή, είναι χαρά. Άντε, συγγνώμη.